Είμαι ο Απόστολος Δεμερτζής, είμαι διπλωματούχος μηχανικός μεταλλολόγος μεταλλουργός και βρίσκομαι στο περιβαλλοντικό τμήμα της ΣΑΜΠΟ από το φθινόπωρο του 2022. Το περιβαλλοντικό τμήμα της ΣΑΜΠΟ παρέχει ολιστική προσέγγιση από το σχεδιασμό και κατασκευή του εξοπλισμού έως και την τελική υλοποίηση του έργου. Οι παρεχόμενες λύσεις αποτρέπουν την μόνιμη απώλεια πολύτιμων φυσικών πόρων και τη διατήρηση αυτών στην οικονομία, επιτυχάνοντας την κυκλικότητα. Οι ολοένα και περισσότερες ποσότητες στερεών απορριμμάτων αποτελούν ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της εποχής μας. Κεντροευρωπαϊκές και σκανδιναβικές χώρες προπορεύονται σε ανακύκλωση με ποσοστά που υπερβαίνουν το 60% λόγω χρήσης καινοτόμων τεχνολογιών. Εξελιγμένα συστήματα διαλογής που ενσωματώνουν τεχνητή νοημοσύνη και ρομποτικές εφαρμογές αυτοματοποιούν και αλλάζουν δραστικά τον τρόπο διαχείρισης στερεών αποβλήτων. Εδώ μπαίνει η ΣΑΜΠΟ στο παιχνίδι. Στην ομάδα Environmental της ΣΑΜΠΟ, με γραφεία στην Ελλάδα και στην Ιταλία, σχεδιάζουμε και κατασκευάζουμε συστήματα διαλογής που δεν είναι απλά μηχανήματα, είναι λύσεις για το μέλλον. Συνδυάζουμε την καινοτομία με το σεβασμό για τον άνθρωπο, πρωταρχικά για το προσωπικό που εργάζεται σε αυτού του είδους τις εγκαταστάσεις, με γνώμονα την ασφάλεια και την αποδοτικότητα και σεβασμό προς το περιβάλλον. Η τεχνογνωσία και ο εξοπλισμός μας αναγνωρίζονται τόσο εντός Ελλάδας όσο και στο εξωτερικό, όπου οι λύσεις μας βρίσκονται σε υφιστάμενες και υπουλοποίησης εγκαταστάσεις διαχείρισης στερεών απορριμμάτων. Με τον εξοπλισμό που κατασκευάζουμε και τις καινοτόμες τεχνολογίες που ενσωματώνται σε αυτόν, αποτρέπουμε την ταφή στερεών απορριμμάτων, αυξάνουμε τα ποσοστά ανακύκλωσης και δημιουργούμε μια πιο βιώσιμη αλυσίδα διαχείρισης. Γιατί η αειφορία δεν είναι απλά μια λέξη για μας, είναι η καθημερινότητά μας.